κατευθύνσεις. Δεν θα είναι πάνω από 300. Να μην σταματούν καθόλου. Εφόδος! Γενική έφοδος. Το Δεκέμβρη του 1825, ο Ιμπραήμ με το στρατό και το στόλο του έφτασε στο Μεσολόγγι και η πολιορκία έγινε στενότερη. Η κατάσταση στο Μεσολόγγι άρχισε να χειροτερεύει για τους πολιορκημένους. Τα τρόφιμα είχαν τελειώσει. Τότε οι πολιορκημένοι πήραν την ηρωική απόφαση να επιχειρήσουν έξοδο περνώντας μέσα από τους εχθρούς. Ξημέρωνε Κυριακή των Βαΐων, 11 Απριλίου 1826, και άρχισε η ηρωική έξοδος. Η σφαγή ήταν τρομερή. Εκτός από τη Μάνη και τον Ναύπλιο στη στεριά και εκτός από τα νησιά Ύδρα, Σπέτσες, Αίγινα, Σαλαμίνα και Σάμο, όλη η επαναστατημένη Ελλάδα ξαναέπεσε στα χέρια των Τούρκων. Μετά την καταστροφή που έγινε από τον Ιμπραήμ και την πίεση του λαού με αποφυλάξαν από την Ύδρα, ό,τι παράπονα είχα τα πέταξα στη θάλασσα. Ξεκίνησα ξανά τον κλεφτοπόλεμο και τα γυρούσια. Τον Ιμπραήμ δεν μπορούσες να τον αντιμετωπίσεις κατά μέτωπο με τον τακτικό στρατό που είχε. Μια φορά μου λέει: «Γιατί με καταστρέφεις και δεν κάθεσαι να πολεμήσουμε κανονικά?» Του απάντησα: «Έλα εσύ με 500 ή 1000 και εγώ με άλλους τόσους, ή μόνο εσύ και μόνο εγώ». Απάντηση δεν πήρα. Μην μπορώντας να μας καθυποτάξει, άρχισε να καίει τα πάντα, ελιές, σπαρτά, δέντρα. Του απάντησα ότι πέτρα πάνω στην πέτρα να μην μείνει, εμείς δεν προσκυνούμε. Ύστερα άρχισε τα προσκυνοχάρτια. Όποιος υπόγραφε τα προσκυνοχάρτια θα ήταν ήσυχος και θα είχε την περιουσία του. Ο Μπραήμις ήθελε να τα μαζέψει και να τα στείλει στο Σουλτάνο, ώστε αν οι μεγάλες δυνάμεις τον ρωτούσαν για την επανάσταση, αυτός να τους έλεγε: «Ποια επανάσταση? Ορίστε, όλοι στο Μοριά είναι ήσυχοι. Ποτέ άλλοτε δεν φοβήθηκα όσο τον καιρό του προσκυνήματος.
Δυστυχώς, εφάρμοσα μια σκληρή μέθοδο. Αλλιώς δεν γινόταν. Είπα, φωτιά και τσεκούρι στους προσκυνημένους. Όποιος προσκυνούσε, τον κρεμάγαμε και του καίγαμε το βιός τους. Έτσι συγκράτησα τον κόσμο από το να προσκυνήσει και ο αγώνας συνεχίστηκε. Οι μεγάλες δυνάμεις, Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία, βλέποντας τον αγώνα μας, υπέγραψαν την Ιουλιανή Συνθήκη στις 6 Ιουλίου 1827, με την οποία καλούσαν τις εμπόλεμες χώρες να αρχίσουν συζητήσεις για ειρήνευση. Η τουρκική κυβέρνηση απέρριψε τη συνθήκη. Τότε, οι στόλοι της Αγγλίας, της Γαλλίας και της Ρωσίας, με αρχηγούς τους ναυάρχους Κόβινγκτον, Δεριγνή και Χέιδεν, κατέβλεψαν στην Πύλο για να εφαρμόσουν την απόφαση. Ο Ιμπραήμ δεν συμμορφώθηκε και ακολούθησε την ναυμαχία στο Ναβαρίνο, στην οποία ο τουρκο-αιγυπτιακός στόλος, 80 πλοία περίπου, έπαθε ολοκληρωτική καταστροφή. Η ναυμαχία του Ναβαρίνου στις 20 Οκτωβρίου 1827 οδήγησε στην απελευθέρωση της Ελλάδας. Με τα χρύσα. Εάν δεν είχαμε ξεκινήσει να πολεμούμε ενάντια στις συνθήκες, κανένας δεν θα είχε προστρέξει. Ο κόσμος μας έλεγε τρελούς. Εμείς, αν δεν ήμασταν τρελοί, δεν θα κάναμε την Επανάσταση. Γιατί θα έπρεπε να συλλογιστούμε πρώτα για τα πολεμοφόδια, για την καβαλαρία, για το πυροβολικό μας, για την πυρίτιδα, τα μαγαζιά μας. Θα έπρεπε να λογαριάσουμε και τη δική μας δύναμη και την τουρκική. Όπου δεν καταδέχονται τη γης για να πατήσουν. Μετά τον Ναβαρίνο, ήρθε ο Καποδίστριας να κυβερνήσει αυτόν τον τόπο. Δυστυχώς όμως, τα συμφέροντα κάποιων ολίγων οδήγησαν στη δολοφονία του στις 9 Οκτωβρίου 1831. Και αγνάντεψαν την Τρίπολη και ακόνησαν τις Πάθες. Εν συνεχεία, στις 25 Ιανουαρίου 1833, σε ηλικία 17 ετών, ο βασιλιάς Οθονός αποβιβάστηκε στο Ναύπλιο από τη Βρετανική φρεγάτα ώστε να κυβερνήσει την Ελλάδα. Η αντιβασιλεία όμως που κυβερνούσε μέχρι να ενηλικιωθεί ο Όθωνας ήθελε να με εξοντώσει. Στις 20 Μαρτίου του 1834, εγώ και ο Δημήτριος Πλαφούτας συλλαμβανόμαστε για να δικαστούμε με τις κατηγορίες της συνωμοσίας και της εσχάτης προδοσίας εναντίον του βασιλιά Όθωνα. Εισαγγελέας ήταν ο Εγγλέζος Εντουάρδος Μάσου, πολιτικό πιόνι της Αγγλίας ώστε να είχε εμέσως τον έλεγχο. Μας καταδίκασαν σε θάνατο. Η απόφαση όμως προκάλεσε μεγάλο σάλο στο λαό. Λίγες ώρες αργότερα, η βαβαρική αντιβασιλεία υποχρεώθηκε να μετατρέψει την ποινή σε φυλάκιση. Με την ενηλικίωση του ο Όθωνας έδωσε χάρη. Αθωωτική απόφαση έδωσε μόνο ο Τερτσέτης και ο Πολυζωίδης από την πεταμελή δικαστική επιτροπή. Έζησα για 7 μήνες στα μπουντρούμια των μεσαιωνικών φυλακών στο Παλαμίδι και την Ακροναυπλία. Με έβαλαν 6 μήνες μυστική φυλακή, χωρίς να δω άνθρωπο εκτός του δεσμοφύλακα. Δεν ήξερα τι γίνεται για 6 μήνες. Ούτε ποιος ζει, ούτε ποιος πέθανε, ούτε ποιον άλλον έχουν στη φυλακή. Για 3 μέρες δεν ήξερα πως υπάρχω. Μου φαινόταν σαν όνειρο. Ρωτούσα τον εαυτό μου αν ήμουν εγώ ο ίδιος ή άλλος κανένας. Δεν ήξερα γιατί με έχουν κλεισμένο.
Με τον καιρό μου πέρασε από το νου πως ίσως η κυβέρνηση, βλέποντας την υπόθεση